κάνω διακοπές. Ο μαγικός κόσμος της μουσικής παρουσιάζει τους Going Through σε μια μοναδική συναυλία την 3η 8 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. Ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. Πώς να ζήσω Ο μαγικός κόσμος της μουσικής παρουσιάζει Τον Νίκο Κουκούλη σε μια μοναδική συναυλία το Σάββατο 12 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. Ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. ότι δεν έχεις είναι αυτό. Ο μαγικός κόσμος της μουσικής παρουσιάζει τους Ονειράμα Σε μια μοναδική συναυλία την 5η 10 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. Που ταξιδεύεις και που πας. Ο μαγικός κόσμος της μουσικής παρουσιάζει Τον Βασίλη Παπακοσταντίνου σε μια μοναδική συναυλία την Τετάρτη 9 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. Ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. Υπάρχω και ζω για σένα. Ο μαγικός κόσμος της μουσικής Παρουσιάζει τον Θάνο Πετρέλη σε μια μοναδική συναυλία την Παρασκευή 11 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. Ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. Εδώ σε περιμένω. Ο μαγικός κόσμος της μουσικής παρουσιάζει Τους Αντώνη και Γιάννη Βαρδί σε μια μοναδική συναυλία την Κυριακή 6 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. Ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. Έλα νύχτα στη θάλασσα, στη θάλασσα. Ο μαγικός κόσμος της μουσικής παρουσιάζει την Μπέγκι Ζίνα Σε μια μοναδική συναυλία την Κυριακή 13 Σεπτεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. 74η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης 5 έως 13 Σεπτεμβρίου. Ζήστε στιγμές μαγείας. Χορηγή Wind και AT Bank. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία.